Γεια σας φίλοι μου, καλή. Εδώ είμαστε πάλι. Τι θα λέγατε να φτιάξουμε σήμερα ένα νοστιμότατο, καλομαγειρεμένο τάσι κεμπάπ και να το συνοδεύσουμε με πουρέ ψητής μελιτζάνας. Εγώ ανυπομονώ να το δοκιμάσω. Πρώτα απ' όλα θα ψήσουμε τις μελιτζάνες. Θα τις τρυπήσουμε με ένα πυρούνι σε πολλά σημεία. Έχω εδώ 1 κιλό μελιτζάνες. Όσο πιο λεπτές είναι, τόσο πιο γρήγορα θα ψηθούν. Και θα τις ψήσουμε στο επάνω ράφι του φούρνου με αναμένο το γκριλ, ώσπου να μαυρίσουν ολόγυρα. Αν μπορείτε να ψήσετε τις μελιτζάνες στα κάρβουνα και να καπνιστούν και λιγάκι, ακόμη καλύτερα. Το κρέας είναι μοσχάρι, είναι από την ομοπλάτη. Έχει και το κόκαλό του επάνω. Αυτό θα το κόψω τώρα σε μέτριους κύβους. Για τα σκεμπάπ. Για τη συνταγή θα χρειαστώ 750 γραμμάρια. Θα αφαιρέσουμε ίνες και λίπη. Μπορείτε να το πάρετε έτοιμο κομμένο από το χασάπι σας. Φυσικά και μπορείτε να χρησιμοποιήσετε οποιοδήποτε κομμάτι από το μοσχάρι, αρκεί να είναι μαλακό κρέας. Και για τους πολύ μερακλείδες το φτιάχνετε μισό μοσχάρι, μισό αρνί. Έχω κόψει τα κομμάτια μου στο μέγεθος που τα ήθελα, έχω αφαιρέσει ίνες και περιττά λίπη. Το κόκαλο μπορεί να βράσει και να γίνει ένας ωραίος ζωμός. Βάλτε τις ψημένες μελιτζάνες μέσα σε μια σακούλα, κλείστε και αφήστε να κρυώσουν, ξεφλουδίζουν πιο εύκολα. Θα ψιλοκόψω 3 πράσινες πιπεριές, καθαρό βάρος 250 γραμμάρια. Επίσης θα κόψω και μία κόκκινη πιπεριά. Θα κόψω και ένα κρεμμύδι σε μέτρια κάρε, όχι πολύ ψηλά. Θα κόψω επίσης και 300 γραμμάρια καθαρό βάρος ντομάτα σε κύβους. Εσείς φίλοι μου, όσο παίζει αυτό το βίντεο, πατήστε ένα like, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Μοιραστείτε το βίντεο με τους φίλους σας στο διαδίκτυο να μεγαλώσει η εμβέλειά του. Ανάλογα τα γούστα θα ψιλοκόψουμε και 2 με 3 σκελίδες σκόρδο. Προαιρετικά κόβουμε και μία καυτερή πιπεριά. Κάντε εγγραφή στο κανάλι μου, αν δεν το έχετε κάνει ως τώρα, είναι εντελώς δωρεάν. Και όταν βρείτε λίγο χρόνο, γράψτε και κανένα σχόλιο. Θα ρίξω σε ένα βαρύ τηγάνι μια κουταλιά της σούπας βούτυρο. Για να μην καεί το βούτυρο, θα προσθέσω και λίγο ελαιόλαδο. Και θα περιμένω να κάψει. Αφού το λάδι έχει κάψει, θα προσθέσω λίγα τα κομμάτια του κρέατος. Δεν τα ανακατεύουμε στην αρχή. Θα αφήνουμε να κάνουν κρούστα. Αφού πιάσαν κρούστα από την κάτω πλευρά, τώρα θα ανακατέψω. Θα τα γυρίσω να ψηθούν το ίδιο και από την άλλη μεριά. Αφαιρούμε την πρώτη δόση. Και συνεχίζουμε με τη δεύτερη. Αφού δώσαμε χρώμα και στη δεύτερη δόση, θα προσθέσουμε και τα πρώτα. Και τώρα θα ρίξουμε και το κρεμμύδι. Θα το αφήσουμε να μαραθεί. Αφού έχει πιει τα υγρά του, σβήνω με ένα σφινάκι τσίπουρο.
Μόλις εξατμιστεί το αλκοόλ, προσθέτω το σκόρδο. Το ανακατεύω. Ίσα ίσα να ζεσταθεί το σκόρδο και στη συνέχεια προσθέτω μία κουταλιά της σούπας πελτή ντομάτας. Τον αφήνω για αυτό να ζεσταθεί καλά. Τώρα θα ρίξω τις πιπεριές και την καυτερή πιπεριά. Θα συνεχίσω για 3-4 λεπτά ακόμη. Αφού έχουν μαραθεί λιγάκι και οι πιπεριές, ένα κουταλάκι του γλυκού μαύρο φρεσκοτριμμένο πιπέρι, προαιρετικά ένα κοφτό κουταλάκι μπούκοβο, τις ντομάτες που έχουμε κόψει σε κύβους και φυσικά το ανάλογο αλάτι. Θα χαμηλώσουμε αρκετά τη φωτιά και θα το αφήσουμε να σιγοβράσει με κλειστό καπάκι ώσπου να μαλακώσει το κρέας. Αν και η ντομάτα θα βγάλει αρκετά υγρά, αν χρειαστεί το ελέγχουμε και προσθέτουμε λίγο βραστό νερό. Στο μεταξύ εμείς θα καθαρίσουμε τις ψημένες μελιτζάνες. Τη συνταγή αυτή και άλλες διάφορες θα τις βρείτε και στο χρυσό σκουφάκι. Σχετικό link σας αφήνω από κάτω. Αφού αφαιρέσαμε το επάνω μέρος της φλούδας, τις ξύνουμε τώρα με ένα κουτάλι. Θα ψιλοκόψουμε τη μελιτζάνα σε πουρέ και θα την αλατίσουμε. Δοκιμάζουμε στο αλάτι και αν χρειαστεί προσθέτουμε. Θα ρίξω τη μελιτζάνα σε μία φόρμα. Με το κουτάλι θα την απλώσω ομοιόμορφα. Λίγο πριν το τέλος του βρασμού του κρέατος θα ανάψουμε το φούρνο στους 180 βαθμούς να προθερμαίνεται. Πάνω στη μελιτζάνα θα ρίξουμε λίγο ελαιόλαδο και θα ρίξουμε το τας κεμπάπ πάνω στη μελιτζάνα. 1 ώρα και 45 λεπτά σιγοέβραζε. Έχει μελώσει πάρα πολύ ωραία. Δεν χρειάστηκε να προσθέσω καθόλου νερό. Οι ντομάτες είχαν αρκετά υγρά. Θα ρίξουμε και τη σαλτσούλα από πάνω. Και πάμε για το φούρνο για κάνα 20 λεπτό. Αυτό είναι. Έμεινε για 25 λεπτά στο φούρνο στους 180 βαθμούς στον αέρα. Θα το αφήσουμε λιγάκι να ηρεμήσει και θα σερβίρουμε. Για να βάλουμε και ένα κρασάκι. Και τώρα του πάει και λίγο φρεσκοτριμμένο πιπεράκι από πάνω και κάνα 2 φιλαράκια μαϊντανού. Άρη στην υγειά μας. Έχει μελώσει, έχει μαλακώσει. Αυτή εδώ που βλέπετε είναι η μελιτζάνα. Η ψητή μελιτζάνα
που ήταν σαν υπόστρωμα κάτω από το τάσκ κεμπάπ. Τι να πω και τι να ομολογήσω. Να και το κρεατάκι που έχει λιώσει. Πιστεύω πως μπορείτε να τη φανταστείτε τη γεύση. Στην υγειά μας. Τα λέμε πάλι στο επόμενο βίντεο. Ως τότε να περνάτε καλά. Γεια σας φίλοι μου.